Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς τέλειψα να δείτε? Πάρα πολύ καλά, εγώ είμαι τέλεια. Από εδώ θα παίξουμε ένα, ας το πούμε, τρομακτικό και καλά. Αλλά για το έχω ξαναπαίξει, θέλω να το δοκιμάσω. Άμα κλείσω από τώρα τα φώτα, δεν κάθομαι σε καρέκλα. Μου αρέσει να κοιμάμαι, αλλά μαζί πάντως όχι. Τι είναι τα μυθοπλασία? Το όνομα εννοώ. Προσοχή, αυτό το βίντεο δεν θέλω να τρομάξω κανέναν, που δεν θα τρομάξω ούτε να προσβάλλω, ούτε να κρίνω, αλλά ούτε να εκφράσω κάποιον. Το έφτιαξα για σας. Και πάω πάλι εδώ που μετά θα πει συνέχεια άμα είναι κλειστά τα φώτα. Τι θα γίνει? Λέει, έτσι λέγεται το παιχνίδι. Start Dark Survive. Ναι. Οκ. Αυτό δεν το είχε αυτό δεν το είχε πει στην αρχή. Ωραία. Οκ. Ωραία. Οκ. Τριζικα... Τι λες ρε μου? Δεν κάθομαι σε καρέκλα. Κάθομαι σε κρεβάτι. Αλλά όχι. Δεν κάθομαι καν σε καρέκλα ρε. Όχι, αλλά ακούω την τηλεόραση. Όχι. Δεν τα άκουσα. Ναι, μου αρέσει να κοιμάμαι, αλλά μαζί πάντως όχι. Ξεκουραστεί, όχι ξεκούραστος ρε. Τέλος πάντων. Όχι, δεν αισθάνομαι πάντα. Καταλαβαίνω, φαίνεται ότι μερικές φορές ο ύπνος δεν φέρνει την επιθυμητή ανάκαμψη. Οκ, ωραία παιδιά, να πω κάτι. Εγώ καθημερινά όταν σηκώνομαι δεν νιώθω ξεκουραστή. Γιατί έχω ένα χρόνο να ξεκουραστώ. Θα μου πεις ότι έχεις ένα χρόνο. Και θα μου πεις γιατί έχεις ένα χρόνο. Γιατί ένα χρόνο έχω το κανάλι μου με αυτό. Στο κανάλι μου. Και τώρα που έχω φτάσει σε αυτό το έχω δουλέψει πάρα πολύ. Και δεν έχω ξεκουραστεί. Και με τα μαθηματικά όλες ό,τι να είναι. Πιστεύεις ότι χρειάζεσαι περισσότερο ύπνο? Ναι, φυσικά. Αλλά νιστάζω λίγο. Ωραία, και εγώ ελπίζω να σου πατητήσει. Ναι, μου το έχεις ξαναρωτήσει αυτό. Αυτά έπρεπε να τα λέει στην αρχή. Και αυτό που λέγει στην αρχή έπρεπε να τα λέει στη μέση. Διαβάζω συχνά μυθοπλάσματα. Όχι, ναι. Μυθοπλάσια. Τι είναι τα μυθοπλασία? Τέλος πάντων, όχι, ό,τι και να είναι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό έπρεπε να το πει στην αρχή. Ναι, φυσικά. Είσαι σίγουρη ότι δεν θα χαλάσεις την ώρα σου? Ήδη είναι χαλασμένη, κυριέ μου. Είναι το δωμάτιο εντελώς σκοτεινό. Στην πραγματικότητα όχι. Ναι. Σ' αρέσουν οι βάφλες? Ναι, μ' αρέσουν. Μισό λεπτό, θα το στείλω τώρα. Α, θα μου στείλει μια βάφλα. Ναι, δεν είμαι καν έτσι ρε μπρο. Δεν είμαι έτσι. Κάτι μου θυμίζει. Ας τη φάμε. Εδώ θα. Γιατί έχει κάτι πράσινο έχει. Screen είναι. Ναι, με δηλητήριο από πάνω. Βλέπεις ζωντανά όνειρα. Όχι. Αυτό πρέπει να μου το ρωτήσεις. Στην αρχή. Ωραία. Ναι, έχω βρει μυστικές περσόνες. Ειδικά στο σχολείο, αλλά ό,τι έχουν βρει. Anyway. Να πω... Yes. Ας παίξουμε...
Οκ, αυτό πρώτη φορά μου το ρωτάει. Οκ. Πού να κοιτάξω. Να κοιτάξω πίσω, ρε. Ρε με κότα. Δεν μου τα μετά σήμερα, ρε με κότα. Πού να κοιτάξω εγώ όμως. Να κοιτάξω να πω. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και πού είναι ένας κόρυβος. Δεν ξέρω να σου πω. Είναι μεγάλη χέρι. Αλλά ας δούμε τι γίνει. Βάκου. Σαβρά! Έλα εδώ! Έλα εδώ, Σαβρά, είναι μεγάλη χέρι. Κάτσε εδώ μαζί μου, τραβάω, δεν μπορώ. Πού είναι αυτή η μαλάκα. Τι κάνεις. Ξέρω το παιχνίδι αυτό. Τι είναι αυτό, παίξει. Κάτσε. Είναι, ξέρεις, τραβάω βίντεο, κάτσε. Δεν να παίξεις πολύ καλά γιατί θα γίνει κάτι καταραμένο μετά. Ωραία, θα με τρομάξει, είναι jumpscare. Όχι, δεν θα είναι jumpscare, αλλά θα σου λέει καλά λόγια. Ναι, κέρδισα! Όχι, τσαρέ. Όχι. Δεν ξέρει να χάνεται. Α, έγινε ένα πρόβλημα και δεν πειράζει καλά. Δεν είναι πρόβλημα. Α, εντάξει. Τι λέει, σου φαίνεται ok η αυτογραφία το λάπτοπ του θέλω το όνειρο. Όχι. Σου φαίνεται οικείο αυτό το γραφείο. Όχι ρε φίλε μου. Οικείο, τι σημαίνει. Μετά άρχισε τα κάνει λίγο κινέζικα γιατί δεν τα λέει λίγο επιστημονικά. Πώς είναι δυνατόν, σταμάτα τώρα, φύγε. Χάνεις τόσο γιατί γράφει. Πιστεύεις ότι για να είμαστε καλή την ενθυσναίσθηση είναι αυτό που νιώθω. Νομίζω ναι. Και εγώ αυτό δεν πιστεύω. Άρα πιστεύεις μπα που το ξέρεις ότι διαβάζω γιατί στο είχα πει ρε. Η ίδια ρε. Πόσες φορές θα πω ότι είμαι κορίτσι. Αυτό είναι ενδιαφέρον, ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, είμαι από Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να λες. Είσαι από Κρίς. Ναι, έπρεπε να λες είσαι από Ελλάδα, όχι από Κρίς, ρε. Αν ορθόγραφτε. Cool. Και εγώ κάνω αυτό το emoji με το ίσο και την παρένθεση. Άκουσες τι πάμε να. Όχι φυσικά, αλλά στο παιχνίδι ναι. Γάτα. Θα πει άκουσες, άρα υποθέτω ότι άκουσες σου αρέσουν οι γάτες. Ναι. Ναι. Που το ξέρει ότι δεν είναι κλειστή η πόρτα μου ρε. Είναι κλειστή η πόρτα σου στην πραγματική ζωή ρε. Ρε που το ξέρει ότι δεν είναι κλειστή η πόρτα μου. Όχι. Ναι σου το είπα εγώ. Είναι... Τότε κλείσε την. Όχι φυσικά. Θα πω ψέματα. Ναι. Όχι έκανε. Ενδιαφέρον. Πάρτα τα ενδιαφέρον. Βλέπεις και άκοντος. Αμά. Θα σου βγάλει και έναν φίλο σου. Όχι. Ρε ανατρίχιασα. Θέλεις ο Σίαμαν να σε πω. Ο Σίαμαν. Είναι αυτός, είναι ένας φίλος του Νίκο κάτω από Roblox. Είναι ένας YouTuber που έχει πάει πάνω από 100. Αυτός είναι ναι, ο Σίαμαν τον Captain Planet. Τι λες ρε φίλε. Εντάξει. Όχι. Εντάξει πλάκα κάνω. Τι λέει. Το όνομα εννοώ. Πανα...
Εγώ δεν τρόμαξα. Όταν μου το έκανε για πρώτη φορά. Ωραία. Εσύ πώς τρόμαξες? Πάτα replay. 6-7, 267! Replay νομίζω πάντα. Όχι. Θα σου βγάλει κάτι. Error, code, 267, 6. Μου είχε βγάλει κάτι, αλλά δεν το είδα. Όχι, ρε, για να δω. Και πάλι από την αρχή θα σου πάει. Αυτό εδώ μου είχε βγάλει, αλλά δεν το πρόλαβα. Σαν το dark web. Αυτό, ναι. Λες και αυτό είναι για να σε φοβήσει ότι και καλά σου έκλεψαν όλα τα στοιχεία. Ναι, ρε, το πιστέψαμε. Κάτσε. Έχει μείνει το, όχι, κοίτα. Εδώ πέρα, ας το έχω κάνει αυτό. Πιάτα, τι πιάτα ρε. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο.